Γεια σε όλους! Σήμερα η εκπομπή μας φιλοξενείται στην όμορφη και μαγευτική Χαλκιδική. Η Χαλκιδική δεν είναι μόνο θάλασσα και ήλιος, είναι και επιχειρηματικότητα που εξελίσσεται. Θα συναντήσουμε την eWebsite Solutions EU, μια τοπική επιχείρηση που δημιουργεί ιστοσελίδες προσιτές προς τις μηχανές αναζήτησης. Το πάθος τους είναι να μετατρέπουν σύνθετες ιδέες σε συναρπαστικές, λειτουργικές ιστοσελίδες. Με έμφαση στην αισθητική και το user experience σχεδιάζουν λύσεις που ξεχωρίζουν. Η Χαλκιδική δεν είναι μόνο ο κορυφαίος τουριστικός προορισμός της Ελλάδας, είναι πλέον και ένας τόπος που εξελίσσεται ψηφιακά. Σήμερα φιλοξενούμε την eWebsite Solutions EU, μια ομάδα που έρχεται να δώσει νέα δυναμική σε επιχειρήσεις και ιδιώτες. Ήρθε η εποχή να ανοίξετε τους ορίζοντές σας και να δημιουργήσετε μια ιστοσελίδα που θα ξεχωρίζετε. Από τον Πολύγυρο, την Συθωνία, την Κασάνδρα, τη Νέα Καλλικράτεια, την Αρναία, αποκτήστε τώρα ένα website, ένα ψηφιακό αποτύπωμα που γίνεται η νέα δύναμη στην τοπική μας οικονομία. Πάμε να δούμε τώρα τι μας προσφέρει η eWebsite Solutions EU. Με σκοπό να καλύψει τις ανάγκες για ψηφιακό μετασχηματισμό και πλήρη εξειδίκευση στο WordPress, παρέχει μοναδικές καλέσθητες ιστοσελίδες πλήρως βελτιστοποιημένες προς τις μηχανές αναζήτησης. Low cost και δωρεάν τεχνική υποστήριξη στην eWebsite Solutions EU βρίσκουν λύσεις για κάθε σας ανάγκη. Επισκεφτείτε τώρα την ιστοσελίδα τους και δείτε πώς μπορείτε και εσείς να αποκτήσετε μία ιστοσελίδα που θα σας δώσει έξτρα χρήματα από διαφημιστικά banners κολοσσών και μεγάλων εταιριών. Δείτε πως τα δικά σας άρθρα θα εμφανίζονται ψηλά στις αναζητήσεις της Google και πως η δημιουργικότητα στο σπίτι σας μπορεί να μετατραπεί σε παθητικό εισόδημα. Στην eWebsite Solutions σας καθοδηγούν βήμα-βήμα πώς να συντάξετε ένα άρθρο που θα λατρέψει η μηχανή αναζήτησης και πώς μπορείτε χωρίς τεχνικές γνώσεις προγραμματισμού να διαχειρίζεστε μόνοι σας την ιστοσελίδα σας και το περιεχόμενό της. Να προσθέσετε έναν συντάκτη, να αφαιρέσετε ένα banner και να προσθέσετε μία άλλη πιο κερδοφόρα προωθητική ενέργεια. Θα μάθετε πώς μπορείτε να προγραμματίσετε μία δημοσίευση ενός άρθρου σε ημερομηνία και ώρα που εσείς θέλετε ακόμα και όταν εσείς λείπετε σε διακοπές. Όλα αυτά εντελώς δωρεάν, αποκτώντας απλά μία ιστοσελίδα από την eWebsite Solutions EU. Είμαι ενθουσιασμένη που σήμερα στην εκπομπή μου εδώ στην όμορφη Χαλκιδική, με τις πανέμορφες παραλίες και το απέραντο γαλάζιο φιλοξένησα την eWebsite Solutions EU. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.